Όλοι έχουμε στο μυαλό μας δηλαδή εκείνη την περίφημη φωτογράφηση. Δεν θέλω να ψέσω σε λεπτομέρειες, έχετε προχωρήσει τη ζωή σας. Το χρυσό σπίτι. Ναι. Επαναλαμβάνω λοιπόν, για να δούμε λίγο για το χρυσό σπίτι. Βεβαίως υπήρχε μια αισθητική της πρώην γυναίκας μου για το σπίτι. Έγινε μια οικογενειακή φωτογράφηση, το έβαζε στο site, στο Facebook. Ναι. Και αυτό ως διαμαγείας έπαιξε παντού. Λες και ήταν το μοναδικό θέμα εκείνη την περίοδο. Λες δεν υπήρχε άλλο θέμα, αυτό ήτανε. Και προφανώς δεν υπήρχε χρυσό σπίτι, έτσι για να εξηγηθούμε. Ένα σπίτι σε μια πολυκατοικία είναι. Και προφανώς υπήρχε μια αισθητική η οποία υπερβολικά παρουσιάστηκε. Ναι. Όχι από εμάς. Εγκοβολίζουσα τέλος. Όχι Δημήτρη από εμάς, αλλά από κάποιους. Το πήρανε, δεν ήταν φωτογράφηση. Όχι, ήταν μια φωτογραφία. Ήταν και η συγχωρεμένη μητέρα μου. Μα συνέντευξη δεν είχατε δώσει. Όχι. Δεν είχατε δώσει συνέντευξη σε ένα περιοδικό, κάνατε φωτογράφηση. Το πήραν από το Facebook αυτό. Ναι. Έτσι έπαιξε το περιβόητο χρυσό σπίτι. Προφανώς. Δεν είχατε στηθεί μπροστά σε ένα φακό. Όχι. Όχι, ήταν μια φωτογραφία από. Ήταν μια φωτογραφία, όπως βγάζεις εσύ με την οικογένειά σου, με το σκυλάκι σου, με τη μητέρα σου. Πολλοί βάζουν και ευχές. Έτσι, και βάζεις ευχές. Ναι. Και από εκεί προφανώς υπήρχαν κάποιες πολιτικές συγκυρίες. Δεν θέλω να αναφερθώ περισσότερο σε αυτό. Και αυτό το εξέλαβαν. Θεωρείς ότι δηλαδή αντίπαλοι που δεν ξέρουμε ποιοι είναι, ούτε θα αναφερθείς. Ξέρουμε, αλλά δεν υπάρχει λόγος αυτή τη στιγμή να αναφερθούμε. Ορίστε. Προφανώς υπήρχε μια υπερβολή η οποία δεν είχε καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δηλαδή, αυτό και το τώρα, περιβόητο... για να είμαι και δίκαιη, επειδή αναφέρθηκε στην πρώην σύζυγο, την κυρία Σταυράκη, βλέπεις και ένα άλλο προφίλ. Δηλαδή, επειδή έγινε τώρα πρόσφατα και ένα θέμα σχετικά με αγορές από τσάντες που δεν είναι αυτές που κάνουν διπλοπώσεις χιλιάδες, ακριβές, πολύ αυθεντικές, και δείχνει ένα άλλο προφίλ. Δεν δείχνει εκείνο το προφίλ. Ναι, αυτό δεν το ξέρω, ούτε παρακολουθώ τα πάντα, αλλά σε κάθε περίπτωση θα έλεγα το συγκεκριμένο γεγονός για το οποίο αναφέρεσαι, προφανώς εγώ ως Δήμαρχος Αμαρουσίου, που θεωρώ βάσει αυτών που κάναμε, αναμορφώσαμε μια πόλη, από μια χρεοκοπημένη πόλη έγινε μια άλλη πόλη. Εγώ δεν ήθελα να προβάλλω το σπίτι μου, εγώ ήθελα να προβάλλω την πόλη μου. Αυτό το οποίο έκανα, τη δουλειά μου. Ουσιαστικά. Άρα θέλω να πω ότι υπήρχε μια υπερβολή από κάποιον πολιτικό προφανώς φόβο. Θα το πεις το όνομα. Όχι, δεν θεωρώ ότι είναι η ώρα να πούμε κάτι τέτοιο. Αυτά είναι καταγεγραμμένα. Το ξέρουμε. Αυτό διοικητικό δηλαδή. Δεν έχει σημασία, Δημήτρη μου. Τώρα έχουν περάσει πολλά χρόνια. Αυτό που έχει σημασία όμως, αυτή η υπερβολή, την οποία ενδεχομένως διανθίστηκε και με άλλες ενέργειες, οι οποίες όμως δεν σχετίζονταν με το χρυσό σπίτι, θα μπορούσε μέσα από μια καθημερινή αφέλεια, να το πω έτσι, θα μπορούσε αυτό να αποτελέσει μια διαφορετική εικόνα από αυτήν τουλάχιστον που είχε να κάνει με το γιατρό Πατούλη ή δήμαρχο Πατούλη και πρόεδρο των δημάρχων σε εκείνη τη χρονική στιγμή, η οποία έπαιξε και γίνει έναν ρόλο. Ουσιαστικά δεν είναι ότι έβγαλε πολλά λεφτά. Ουσιαστικά ήταν το lifestyle και οι επιλογές. Η προβολή. Αυτό χτυπήθηκε. Η αισθητική βασικά για την ακρίβεια, αν με ρωτάτε. Γιατί αυτό που μπορώ να πω, εγώ δεν θα κρίνω προς το, ούτε έχω άποψη οικονομικών και πολιτικών, αλλά σίγουρα είναι γνωστό ιατρικά ότι ο Γιώργος Πατούλης είναι ένας γιατρός, ένας χειρουργός, ο οποίος έχει κάνει άπειρα χειρουργία και θα μπορούσε να συνεχίζει να το κάνει αυτό και να βγάζει άπειρα χρήματα. Δηλαδή ήταν ένας άνθρωπος που ήδη είχε κάνει μια καριέρα. Άσχετα αν συμφωνείς, αν είσαι αντίπαλος ή όχι, αυτό είναι δικό σου. Το ιατρικό κομμάτι και η εμπειρία που έχει μέσα στα χειρουργεία. Θα σου πω το εξής. Καταρχάς. Γιατί μπορεί να το είπανε χρυσό σπίτι, άρα αυτός πόσο έχει βγάλει λεφτά. Να πω λοιπόν κάτι. Ένα σπίτι το οποίο μένεις και είναι με αντιπαροχή, γονική παροχή της πρώην γυναίκας σου σε ένα οικόπεδο που χτίστηκε, δεν νομίζω να πούμε κάτι παραπάνω.